Μπρο, εγώ όλη αυτή την ώρα τελικά δεν έβγαζα βίντεο και τώρα μου λαγκάρει. Έλα. Δεν μου αρέσει αυτό. Πού είσαι, HB? Ναι, σε βλέπω. Ρε, είναι... Κάτσε. Σκότωσα τον AM. Κάποιον AM σκότωσα. Νουμπάκι. Έλα ρε φίλε με τον Arma Time. Λοιπόν, εσύ θα πας στο hide και παμ. Έλα ρε Arma Time ρε φίλε, με έχει κουράσει. Πήρα Diglis. Έλα, πώς γίνεται αυτό? Όλο πεθαίνω. Έχω 5 kills, 7 deaths. Ναι. Λοιπόν. Ρε, η γιαγιά σου εντωμεταξύ σε περιμένει. Τι? Η γιαγιά σου. Και νομίζει ότι είσαι στο δρόμο. Έλα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Έλα. Όχι. Πρέπει να βγάλω μια φωτογραφία από το profile μου. Ναι. Όπα, ρε γαλάνη. Με στροφή κιόλας, Σαν στροφή το λατσάκι. Έλα. Όχι. Φιου. Πάρ' το. 9-10 είμαι. 0,9 ratio. Λοιπόν, βλέπω κάποιον άλλον φίλο σου με ένα flamer και με σκότωσε ένας άλλος φίλος με flamer και σε σκότωσε ο φίλος σου με flamer. Πώς γίνεται αυτό? Λοιπόν, έλα εδώ τώρα που θα με σκοτώσει με το flamer. Θα πάρω... ένα RPG. Βασικά για τώρα θα πάρω το chainsaw. Λοιπόν, πάρτε αυτό. Έλα! Τι! Λοιπόν, παίρνω το RPG και θα πάω να το σκοτώσω. Πάρ' το! Όχι. Τι! Από πού με σκότωσε ρε? Από την άλλη άκρη της πίστας. Ο Arma Time. Λοιπόν, τώρα θα δεις. Ο Mockingbird είναι καλός. Αν και έχει πιο πολλά deaths, παράκεις. Φαν Μόργος, άντε γεια. Arma Time, άντε. Γεια σου Arma Time και άντε γεια γιατί με σκότωσες.
Μπρο, θα κατεβάσω aimbot. Πάρ' το αυτό. Όχι ρε φίλε, είναι πεθαμένος. Κιόλας θέλει να είναι και πεθαμένος ο Armatime. Δεν θέλει να τον σκοτώσω εγώ, θέλει να τον σκοτώσω. Οι άλλοι, ο Dove Blood Phantom είναι full pro. Και εγώ έχω 10 kills επιτέλους. Και 11 kills. 18 deaths. Άντε, για τώρα που θα με... Έλα ρε φίλε, νόμιζα ότι είχα chainsaw. Έλα εδώ τώρα. Έλα. Θες 1v1 chainsaw. Θες. Κι εγώ ήθελα και θα σε σκότωνα κανονικά. Λοιπόν, κάτσε να βγάλω τώρα το...